ξανά. Αλλά οι πόλεμοι συνεχίζονται. Η ανθρωπότητα ξέχασε για άλλη μια φορά την υπόσχεσή της. Ανά και οι κυρίες που πρόκειται να σας παραλάβουν. Καλημέρα σας. Τσέλιος, της Ελληνικής Πρεσβείας της Βόνης. Μαρίνα Δογάνη, του Υγειονομικού Σώματος του Ελληνικού Στρατού. Από εδώ η Δεσποινής Ειρήνη Κανάρη του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Χαίρομαι πολύ, Δεσποινής. Επίσης. Και η κυρία... Να σας γνωρίσω την κυρία Νατάσα Αρσένη που θα συνοδεύσετε στην πατρίδα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας γνωρίζουμε, κυρία. Είμαστε... Ειλικρινά νιώθουμε πάρα πολύ συγκινημένες που το ελληνικό κράτος ανέθεσε σε εμάς να σας συνοδεύσουμε στην πατρίδα. Εκεί κάτω, ξέρετε, οι εφημερίδες έχουν γράψει πάρα πολλά για την ιστορία τη δική σας και του συζύγου σας. Δεν υπάρχει κανείς που να μην ξέρει πώς έχετε προσφέρει στον πόλεμο και πόσο πολύ έχετε υποφέρει. Αργήσατε και ανησυχούσαμε. Το τρένο στο Μόναχο όπου να είναι φεύγει. Τι λέτε, πηγαίνουμε? Μάλιστα. Δεσποινής Δογάνη. Σας τον παραδίδω. Είναι ο φάκελος με όλα τα στοιχεία που αφορούν την κυρία Αρσένη. Έχει μέσα τις ιατρικές γνωματεύσεις. Όλα υπάρχουν, αλλά δεν θα χρειαστεί να κάνετε τίποτα. Τώρα είναι τελείως καλά. Είναι αλήθεια πως είχε τρελαθεί? Τον Απρίλιο του 1945 που μπήκαν οι Αμερικανοί στον Νταχάου, τη βρήκαν μισοπεθαμένη. Είχε καθολική νευρική παράλυση και αμνησία. Την παρέλαβε η Υπηρεσία Θυμάτων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και την έστελνε από το ένα νευρολογικό Ινστιτούτο στο άλλο. 20 χρόνια δεν ήξερε κανείς ποια ήταν. Και πότε άρχισε να θυμάται? Πριν 6 μήνες. Έγραψε σε ένα χαρτί το όνομά της και ζήτησε να τη στείλουμε στην πατρίδα. Πρώτα όμως μας παρακάλεσε να την ξαναφέρουμε στον Νταχάου. Τόση ώρα δεν είπε τίποτα. Τόσο λίγο μιλάει πάντα. Δυστυχώς δεν μιλάει καθόλου. Είναι το μόνο που της έχει μείνει από την παράλυση. Τι λέτε, πηγαίνουμε? Ναι, μάλιστα. Am Gleis 12 zum Schnellzug Akropolis nach Athen, über Salzburg, Villach, Jesenice, Belgrad, Skopje, Thessaloniki. Bitte ansteigen, die Türen... Το τρένο που να είναι φεύγει, πρέπει να πηγαίνουμε. Να σας αποχαιρετήσουμε. Πρέπει να ανεβείτε. Στο καλό, κυρία Νατάσα. Σας εύχομαι καλό ταξίδι. Κάτι ευτυχία. Κυρία Αρσένη. Να πάτε στην ευθύνη του. Εκεί κάτω στην πατρίδα εύχομαι να ξεχάσετε όσα έχετε υποφέρει. Εκεί κάτω στην πατρίδα εύχομαι να ξεχάσετε όσα έχετε υποφέρει. Όχι.